Πάμε προς τη Βουλή και προς το Παλάτι. Εδώ της Βασίλισσας. Α, είναι οδός της Βασίλισσας, μάλιστα. Ο Γιώργος εδώ. Σου πήρα και εσένα. Ναι. Νόμπελ, θα γιορτή του Πού? Νόμπελ. Κάτω. Σε αυτό το ψηλό κτίριο εκεί. Τα βραβεία Νόμπελ, μάλιστα. Τέτοια εποχή κάθονται έξω. Μπράβο. Information Roosevelt, τι σημαίνει αυτό? Το κτίριο της κυβέρνησης. Μάλιστα. Μαξίμο. Μαξίμου, ας πούμε. Κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Α, μάλιστα. Το ποιο ποτάμι είναι? Ποτάμι από εδώ κάνει προς τη θάλασσα. Σπρέμιν λέγεται. Α, αυτή είναι τα... Η Βουλή αυτή. Μάλιστα, Βουλή. Εδώ είναι ψαράδες. Αλλά τώρα δική μόνο το καλοκαίρι είναι γεμάτο. Έχει σολομούς, έβαλε κάποιος ένα 12 κιλά σολομό και ήταν θέμα. Φαντάζομαι τα νερά καθαρά τρώγονται, τα ψάρια είναι... Ναι. Μάλιστα. Και δεν επιτρέπουν. Έχει καφετέρια εκεί κάτω, αλλά... Α, κάθονται εκεί στο χώρο έξω, Ναι. Εδώ είναι η όπερα παίρνουμε. Ναι. Είναι το πολύ ψερικό εδώ από ψηλό εργαστήριο.
απέναντι το παλάτι. Α, το κόκκινο κτίριο αυτό. Πάλα. Τεράστιο. Εδώ μένει ο βασιλιάς δηλαδή κανονικά. Ναι. Τώρα ο βασιλιάς εδώ τι αρμοδιότητες έχει, τίποτα, απλώς σαν τον πρόεδρο της Δημοκρατίας της συμμάθησης κάπως. Είχα ακούσει ότι διαργάζεται και όλα αυτά, κάνει κάποια δουλειά ή... Δεν κατέρνει. Εγώ κάποτε εργαζόμουν στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ναι. Θέλαμε και που είχαν μεγάλα όνειρα για μένα, εγώ τα παράτησα και έφυγα στην επαρχία. Γιατί? Ευκαιρία ήταν. Όχι, δεν το έβλεπα έτσι. Δεν το έβλεπα έτσι. Η Ελλάδα το έβλεπα έτσι, εγώ δεν το έβλεπα έτσι. Θέλεις ορισμένα πράγματα του ζωή σου, τελείως το πάνω, θέλεις να πάρει τον Πάοκ με τα μαγιό. Το έβαλε στην Ελλάδα ότι είναι πούσες και δεν έχει 4 άνθρωπος με εμπορικές συναλλαγές με 35 χώρες. Εκεί μέσα έκανε την κολεξιόν του και ήταν καταπληκτικά. Αλλά είχε ένα χιόνι εκεί. Καταλαβαίνεις, με τον επέμενε μαζί μου και από τότε και όχι μόνο αυτό, να σου πω κάτι. Τον βρίσκω σε κάτι που ήταν μια δουλειά για 60 ευρώ και έστειλε στο Δημήτρη 600 ευρώ στο γιο μου.